Γέρο. Ένας άνθρωπος να με βοηθήσει να πάω μέχρι το παγκάκι, δεν υπάρχει. Πονάω τόσο πολύ. Αχ, ένας άνθρωπος. Α, παιδί μου, μπορεί να με βοηθήσει, σε παρακαλώ, να πάω μέχρι το παγκάκι, γιατί πονάω πάρα πολύ. Ορίστε, μέχρι το παγκάκι πάμε βοηθήσει, γιατί πονάω πάρα πολύ, να πάω. Δεν μας έζησε, Γέρο.